Με την επιλογή αυτή ξεκινάμε μία νέα έρευνα. Με το που την πατήσουμε εμφανίζεται αυτή εδώ πέρα η οθόνη και εδώ πέρα μας δίνει όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Εδώ πάνω αριστερά βλέπουμε την απόσταση του στόχου. Την απόσταση, δηλαδή ποια είναι η απόσταση στο σημείο που έχει εστιάσει η θερμική κάμερα του μηχανήματος. Και εδώ πέρα δίπλα είναι σε πόσα τετραγωνικά εδάφους αντιστοιχεί αυτή η απόσταση. Από κάτω έχουμε αναλυτικά τις ενδείξεις για όλες τις συνθήκες που επικρατούν. Θα πρέπει, για να κάνουμε σωστά την έρευνα και να έχουμε καλά αποτελέσματα, οι συνθήκες που έχουμε στο περιβάλλον να είναι εντός των ορίων. Οι βασικές παράμετροι είναι η θερμοκρασία, η οποία είναι η κόκκινη μπάρα και αναφέρεται εδώ. Είναι η υγρασία, η οποία είναι το μπλε χρώμα και αναφέρεται εδώ, και είναι και η φωτεινότητα, δηλαδή πόσο ήλιο έχουμε. Επίσης ένα σημαντικό ρόλο παίζει και πόσο είναι ο μαγνητισμός του εδάφους που κάνουμε την έρευνα. Θα πρέπει και αυτός εδώ πέρα, ο μαγνητισμός, να είναι εντός των ορίων. Βλέπουμε ότι το μαγνητικό πεδίο της Γης, το μηχάνημα το χωρεί σε τρία επίπεδα. Ένα οριζόντιο επίπεδο που είναι από τους άξονες Χ και Ψ και το κάθετο επίπεδο. Εδώ πέρα είναι οι τιμές του μαγνητικού πεδίου που επικρατούν και η συσκευή εδώ πέρα μας δείχνει κάποιες προειδοποιήσεις. Εδώ πέρα μας λέει ότι η υγρασία είναι πάρα πολύ ψηλή και βλέπουμε εδώ πέρα ότι αυτή τη στιγμή η υγρασία που έχουμε στο χώρο μας είναι 70%. Κανονικά σε τόσο ψηλές συνθήκες υγρασίας δεν θα ήταν καλό να κάνουμε έρευνα. Δεν είναι ότι το μηχάνημα δεν δουλεύει ή υπάρχει κάποιο πρόβλημα, απλώς μπορεί να έχουμε κάποια αλλίωση στα στοιχεία. Δηλαδή τα μέταλλα να μην εμφανιστούν σωστά, η επιφάνειά τους να φαίνεται ότι είναι μικρότερη από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Γι' αυτό λοιπόν μας έχει βγάλει αυτό εδώ πέρα το σύμβολο η συσκευή, που είναι ένα σύμβολο προσοχής, που μας λέει ότι πρόσεξε γιατί κάποιες από τις συνθήκες σου είναι έξω από τα όρια. Αλλά επειδή είναι πορτοκαλί, θεωρεί ότι είναι προειδοποίηση, δηλαδή σου λέει ότι παρόλα αυτά μπορείς να συνεχίσεις. Αντίστοιχες ενδείξεις μπορούμε να λάβουμε και για άλλα πράγματα. Για ψηλά μαγνητικά πεδία, για πολύ έντονη φωτεινότητα ή πολύ έντονες θερμοκρασίες, αν είμαστε τελείως εκτός όριων. Εδώ πέρα θα δούμε ένα κόκκινο σύμβολο που θα μας πει ότι κάτω από αυτές τις συνθήκες δεν μπορούμε να πάρουμε σωστές μετρήσεις. Οπότε μάλλον πρέπει να αλλάξουμε σημείο ή να πάμε κάποια άλλη ώρα που οι συνθήκες θα είναι πιο κατάλληλες. Όταν όλες οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, αυτό εδώ πέρα γίνεται πράσινο. Το πράσινο σημαίνει ότι όλες μας οι τιμές είναι εντός των ορίων και μπορούμε κανονικά να συνεχίσουμε. Τώρα μόλις εστιάσουμε πάνω στο στόχο και βεβαιωθούμε ότι οι συνθήκες είναι εντάξει, με το δεξί μας πλήκτρο πατάμε ένα πλήκτρο πάνω στη συσκευή, με την οποία ξεκινάει η αποτύπωση, θερμική αποτύπωση του εδάφους, και μας δίνει ένα δυσδιάστατο διάγραμμα που μας δείχνει τις συνθήκες που επικρατούν. Τα μέταλλα εμφανίζονται με κόκκινα χρώματα. Εδώ πέρα λοιπόν που βλέπουμε ότι το κόκκινο είναι αρκετά έντονο, θα πει ότι υπάρχουν μέταλλα. Τα βαθιά τα μπλε αντιστοιχούν σε κενά και τα άλλα τα μπλε που δεν είναι τόσο έντονα αντιστοιχούν σε υγρασίες. Όλα τα άλλα τα χρώματα είναι εδαφικές καταστάσεις, δηλαδή μπορεί να είναι πετρώματα, μπορεί να είναι τέτοια πράγματα που εμάς κατά κανόνα δεν μας αφορούν. Εδώ υπάρχουν τρία κουμπιά στη δεξιά μεριά. Με το πρώτο μπορούμε να αλλάξουμε τον τύπο του γραφήματος, ούτως ώστε να μπορέσουμε να το καταλάβουμε καλύτερα. Άρα εδώ πέρα μας δείχνουν ότι έχουμε εντοπίσει μέταλλα, αλλά είναι πιο δεξιά από το σημείο που έχουμε κεντράρει. Οπότε θα πρέπει να προχωρήσουμε την έρευνά μας δεξιά και ίσως και λίγο πιο πάνω από ό,τι μπορώ να καταλάβω. Το δεύτερο είναι ένα φίλτρο, το οποίο κάνει κάποια πράγματα να φαίνονται πιο έντονα. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε ότι
αυτά τα κενά εδώ πέρα έχουν γίνει πιο έντονα, αλλά τα μέταλλα δεν είναι τόσο μεγάλα όσο περιμέναμε. Κάνουμε λοιπόν, πατώντας λοιπόν αυτό το φίλτρο, μπορούμε να κάνουμε πιο μαλακό ή πιο σκληρό την εικόνα μας, για να δούμε ακριβώς ποια είναι τα όρια μας. Και εδώ πέρα υπάρχουν κάποια φίλτρα τα οποία χρησιμοποιεί το πρόγραμμα ένα ειδικό αλγόριθμο, ούτως ώστε να μπορεί να ξεδιαλύνει την κατάσταση ακόμα περισσότερο και να μας βοηθήσει οπτικά να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται. Ξαναπατώντας έχουμε ένα άλλο φίλτρο το οποίο είναι πιο ισχυρό από το προηγούμενο. Αυτό μας δείχνει τις θερμές επιφάνειες που έχουν δημιουργηθεί από τα μέταλλα και τις ψυχρές που έχουν γίνει από τα κενά, και μας έχει αποβάλει τελείως τις εδαφικές καταστάσεις. Και ξαναπατώντας πάλι, αλλάζουμε πάλι και βάζουμε άλλο φίλτρο, το οποίο μας δείχνει πάνω κάτω την ίδια εικόνα. Έχουν φύγει τελείως οι εδαφικές καταστάσεις και έχουν μείνει μόνο τα μέταλλα, τα υγρά στοιχεία και τα κενά. Πατώντας το πλήκτρο Exit, φεύγουμε από την οθόνη της έρευνας, ξαναπάμε στο αρχικό μενού και πάμε να δούμε πιο αναλυτικά αυτήν εδώ πέρα την επιλογή, που είναι το ιστορικό όλων των ερευνών που έχουμε κάνει. Εδώ πέρα μας δίνει το σύστημα τον άξονα αριθμό της έρευνας, την ημερομηνία και την ώρα που έγινε, τα οποία γίνονται αυτόματα από το σύστημα, δεν μας αφορούν. Και εδώ πέρα έχουμε πάνω κάτω τις συνθήκες και εμείς μπορούμε, αν συνδέσουμε τη συσκευή με κάποιο πληκτρολόγιο, να βάλουμε και κάποια σχόλια, να ξέρουμε πού είχε γίνει η συγκεκριμένη έρευνα. Πατάμε το πλήκτρο View και μας δείχνει όλα τα στοιχεία της έρευνας. Οι επιλογές που έχουμε κάτω είναι 2D, 3D, IR. Το 3D μας δείχνει, δημιουργεί τη 3D απεικόνιση της έρευνας. Μπορούμε να το περιστρέψουμε, να το δούμε από ποια μεριά θέλουμε, για να καταλάβουμε ποια είναι τα σημεία ενδιαφέροντος. Από εδώ πέρα λοιπόν έχουμε αντίστοιχα φίλτρα, τα οποία προσπαθούν να καθαρίσουν την εικόνα αφαιρώντας σε εδαφικές καταστάσεις. Όλοι αυτοί οι χειρισμοί γίνονται για την οθόνη του μηχανήματος, επειδή με την touchscreen οθόνη. Και πάμε στην τελευταία επιλογή που είναι το φίλτρο IR. Στο φίλτρο IR χρησιμοποιούνται ειδικοί αλγόριθμοι, οι οποίοι αναλύουν από τα στοιχεία που έχει συλλέξει το μηχάνημα τις εδαφικές καταστάσεις. Τα κόκκινα λοιπόν αντιστοιχούν σε μέταλλα, τα μπλε αντιστοιχούν σε κενά και υγρά, ενώ αυτά εδώ πέρα είναι εδαφικές καταστάσεις. Αυτό μπορούμε, τρέχοντας το ανάλογο φίλτρο, να το ξεκαθαρίσουμε ακόμα περισσότερο. Το πρώτο φίλτρο λοιπόν που τρέξαμε μας δείχνει αυτή την εικόνα. Ξαναπατώντας πάμε στο επόμενο φίλτρο, έχει αποβάλει όλες τις εδαφικές καταστάσεις και μας δείχνει την περιοχή ενδιαφέροντος, η οποία φαίνεται εδώ πέρα καθαρά. Έχοντας λοιπόν το πατώντας στο φίλτρο, πάμε σε διαδοχικά φίλτρα. Ας πάρουμε τώρα μια εικόνα σαν αυτήν εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε την επιφάνεια που έχουμε σκανάρει. Εδώ πέρα έχουμε τους άξονες. Αυτός μας λέει ότι ο οριζόντιος άξονας είναι 1,2 μέτρα και ο κάθετος άξονας είναι 0,9 μέτρα. Άμα λοιπόν θέλουμε να δούμε ένα σημείο ενδιαφέροντος, απλώς πάμε σε αυτό το σημείο. Με το που πάμε στο ανάλογο σημείο έχουμε εδώ πέρα δύο βελάκια. Αυτό λοιπόν μας λέει ότι από το κέντρο πρέπει να μετακινηθούμε δεξιά περίπου μισό μέτρο, και κάτω από αυτό το σημείο που θα πάμε, από την αρχή εδώ πέρα του άξονα, βρίσκεται ο στόχος που έχουμε εντοπίσει, και αντίστοιχα πρέπει να μετακινηθούμε από την αρχή του άξονα 0,1 μέτρο προς τα πάνω. Και εδώ πέρα έχουμε μία εκτίμηση του βάθους στον οποίο βρίσκεται ο στόχος. Τώρα αυτό εδώ πέρα που είναι το σημείο κίνησης, η αρχή των άξονων, το σημείο 0, είναι το σημείο που έχουμε εντοπίσει με το λέιζερ της μηχανής. Μόλις πατήσουμε στη συσκευή το πλήκτρο του λέιζερ, ενεργοποιείται και μας δείχνει ποιο είναι το αρχικό σημείο στο οποίο έχει γίνει έρευνα. Από αυτό το σημείο λοιπόν που έχει χτυπήσει το λέιζερ είναι το σημείο 0, πάνω στο οποίο μετράμε τα βήματα πάνω στους άξονες.
Όσον αφορά τώρα την απόσταση της έρευνας, με τη συσκευή αυτή μπορούμε να ανιχνεύσουμε στόχους έως και 40 μέτρα μακριά μας, με ελάχιστη απόσταση 2 μέτρα. Όσον αφορά το βάθος, αν ο στόχος είναι μεγάλος και οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, μπορούμε να βρούμε στόχους μέχρι και 9 μέτρα βάθος. Από τη 3D εικόνα, πολύ εύκολα και με οπτικό τρόπο μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται στο σημείο της έρευνας. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει ένα μπλε σημείο που πάει προς τα κάτω, είναι αρκετά μεγάλο. Αυτό θα πει ότι σε κάποιο σχετικό βάθος μπορούμε να βρούμε κάποιο κενό. Ένα σημείο λοιπόν που έχουμε εντοπίσει είναι αυτό, ένα παρόμοιο σημείο είναι αυτό, το οποίο μπορούμε εύκολα, αποκτώντας λίγο εμπειρία, να το καταλάβουμε από το χρώμα. Όσο πιο σκούρο γίνεται το χρώμα, μιλάμε για κενό σε μεγάλο βάθος. Αλλά γυρνώντας και το διάγραμμα προς τα κάτω, βλέπουμε πώς κατεβαίνει αυτό το πράγμα προς τα κάτω. Επίσης, εδώ πέρα μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να καταλάβουμε σε ποια σημεία υπάρχουν μέταλλα. Τα σημεία λοιπόν που βλέπουμε εδώ είναι αυτά τα σημεία που έχουμε πιάσει από τη δεξιά μεριά που κάναμε το σκανάρισμα. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχουν μέταλλα τα οποία είναι κατανεμημένα παράλληλα λοιπόν με τον άξονα ψ. Μπορούμε να βρούμε εύκολα εδώ πέρα ότι τα μέταλλα αυτά που έχουμε εντοπίσει έχουν ένα σχήμα μακρόστενο. Φαίνεται γιατί εδώ πέρα το διάγραμμά μας είναι κάπως μακρόστενο. Λοιπόν, το μηχάνημα είναι real time, δηλαδή μας δείχνει πραγματικές εικόνες ακριβώς όπως είναι εκείνη τη στιγμή. Τις αποτυπώνει με γραφικό τρόπο που μας βοηθά να καταλάβουμε και την ταυτότητα των μετάλλων. Την ταυτότητα των μετάλλων μπορούμε εύκολα να το καταλάβουμε στη συνέχεια πατώντας το ανάλογο φίλτρο. Ο ειδικός αλγόριθμος που τρέχει στον υπολογιστή θα καθαρίσει την εικόνα, θα αποβάλει το περιβάλλον και θα μας δείξει ποια είναι τα μέταλλα που υπάρχουν στο σημείο της έρευνας. Επίσης, πάλι πατώντας διαλέγοντας κάποια από τα ειδικά φίλτρα, θα δούμε τα κενά, τα τούνελ, τα πηγάδια και ό,τι άλλο υπάρχει σε εκείνο το σημείο. Μπορούμε από τα νούμερα να καταλάβουμε τον όγκο του αντικειμένου. Στη συνέχεια, κάνοντας μια IR ανάλυση, μπορούμε να βρούμε και το βάθος, περίπου πόσο είναι το βάθος του αντικειμένου και τον όγκο του.